Δήμαρχος ετών 44, πατέρας 3 παιδιών, απόφοιτος Πολυτεχνείου, κάτοχος 2 μεταπτυχιακών, δρομέας μεγάλων αποστάσεων. Αυτά γνωρίζουμε οι περισσότεροι για τον Δήμαρχο Μυτιλήνης, Παναγιώτη Χριστόφα, και είναι εδώ κοντά μας για να μας πει ο ίδιος αν υπάρχει κάτι επιπλέον να πούμε ως σύσταση, ως πρώτη σύσταση, κύριε Δήμαρχε. Καλησπέρα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να πω ενεργός πολίτης. Νομίζω αυτό είναι που με χαρακτηρίζει, πέρα από αυτά που περιγράψετε, που αφορά την οικογένειά μου και τις σπουδές μου. Ενεργός πολίτης, και νομίζω ότι αυτό διαμόρφωσε και την επιθυμία μου να ασχοληθώ με τα κοινά, και κατέληξα μετά την εμπιστοσύνη του κόσμου να γίνω και δήμαρχος του Δήμου μας. 15 μήνες δήμαρχος ήδη και καθημερινά τρέξιμο εντός και εκτός εισαγωγικών. Σας αρέσει το τρέξιμο? Καθημερινά πηγαίνετε ακόμη? Ναι, καθημερινά όχι, 3 με 4 φορές την εβδομάδα πια. Οι υποχρεώσεις είναι πάρα πολλές. Συνήθως πάω πολύ νωρίς το πρωί, πριν πάω στο γραφείο, 5.30-6 ώρα, μπορεί να με δείτε στους δρόμους. Εκείνη την ώρα δεν κυκλοφορούν πάρα πολύ. Είναι βέβαια οι εργάτες μας της καθαριότητας, οι οποίοι κάνουν την απαραίτητη αποκομιδή και κρατάνε καθαρή την πόλη μας, και τους ευχαριστώ. Σας βλέπουν να περνάτε από μπροστά τους τρέχοντας? Ναι. Σας λένε κάτι? Κορνάρουν, καλημέρα δήμαρχε, μια χαρά. Έχετε πάρει κάποια μεγάλη απόφαση τρέχοντας? Τις πιο πολλές αποφάσεις που έχω πάρει και παίρνω και καθημερινά, πολλές τις συζητάω με τον εαυτό μου κατά τη διάρκεια του τρεξίματος, γιατί επειδή κάνω και μεγάλες αποστάσεις, τρέχω 40 λεπτά και πάνω, άρα είναι πολλές σκέψεις που αλλάζω καθημερινά, συζητάω και παίρνω αποφάσεις, ναι. Κοιτάτε ποτέ πίσω ή μόνο μπροστά, για να θυμηθούμε και το συνδυασμό που σας ανέδειξε? Ωραία ερώτηση. Ναι, κοιτάω πίσω. Ναι. Προφανώς κοιτάω πάντα πίσω για να κάνω την αξιολόγηση, την αυτοκριτική. Πολλές φορές στην πορεία μπορεί να έχουν γίνει και κάποια λάθη, μικρά ή μεγάλα, οπότε επιστρέφουμε πίσω να τα διορθώσουμε και να τα βελτιώσουμε, χωρίς να χάνουμε βέβαια τον μπροστά, που είναι ο κεντρικός στόχος και η κεντρική κατεύθυνση. Πώς τα αντιμετωπίζετε τα λάθη? Τα σκέφτεστε πολύ? Απολογίστε? Επανορθώνετε εύκολα? Εξαρτάται πάντα τα λάθη, μικρά ή μεγάλα. Άλλη διαχείριση το μικρό λάθος, άλλη ενδεχομένως το πιο μεγάλο. Πάντως με μεγάλη σοβαρότητα σταματάμε ό,τι κάνουμε, διορθώνουμε το λάθος και μετά κοιτάμε την επόμενη μέρα. Αν γυρνούσατε πίσω τον χρόνο, ποια θα ήταν η μία και μοναδική απόφαση που θα θέλατε να αλλάξετε, αν υπάρχει κάτι τέτοιο? Ναι, νομίζω ακόμα δεν υπάρχει, ελπίζω να μην υπάρξει. Κάθε βέβαια απόφαση που παίρνουμε είναι στη δεδομένη χρονική στιγμή. Αν πολλές φορές κάποιες αποφάσεις που μπορεί να κοιτάμε από παλιά, τώρα πια τα δεδομένα έχουν αλλάξει, για την ώρα δεν θα άλλαζα κάτι, συνεχίζουμε. Και αφού μιλάμε στο παρελθόν, θα ήθελα να μου πείτε αν συναντούσατε κάποιο πρόσωπο από το παρελθόν ιστορικό, ποιο θα ήταν και τι θα θέλατε να μάθετε από αυτό? Πολλά πρόσωπα, προφανώς. Αν μιλήσουμε αυτοδιοικητικά, κάποιον άνθρωπο που θα ήθελα να γνωρίσω και να κουβεντιάσω πολλά μαζί του για την πορεία του, θα ήταν ο πρώην Δήμαρχος Θεσσαλονίκης, ο κύριος Μπουτάρης. Δεν το ρωτούσα. Θα τον ρωτούσα πώς κατάφερε σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα να αλλάξει μια πόλη και να την κάνει τόσο εξωστρεφής και όμορφη Θεσσαλονίκη. Η Θεσσαλονίκη είναι πάντα όμορφη, έχει μια ιστορία, έχει τους ανθρώπους της, έχει τους Μακεδόνες της, αλλά επί Μπουτάρη νομίζω έκανε ένα άνοιγμα ακόμα μεγαλύτερο στον κόσμο που το διατηρούν και μέχρι σήμερα. Επιδιώκετε κι εσείς αυτό το άνοιγμα? Φυσικά, η πόλη μας έχει και αυτή μεγάλη ιστορία, πολλές δυνατότητες, τα χωριά μας, όλο το νησί. Μπορεί να είμαστε 2 δήμοι, αλλά ο προορισμός είναι ένας. Η Λέσβος από τη Μυτιλήνη μέχρι το Σίγρη, από το Μόλιβο μέχρι το Πλωμάρι, έχει απέραντες ομορφιές, πολλά να δείξει, ιστορία, κάθε χωριό έχει το δικό του αφήγημα και αυτά πρέπει να τα αναδείξουμε και να τα συζητάμε. Θέλω μια όμορφη εικόνα από το δικό σας το παρελθόν. Μια αγαπημένη σας παιδική ανάμνηση στο νησί. Χαμογελάτε. Χαμογελάω, ναι. Να το μοιραστείτε θα ήθελα, αυτό που σας κάνει να χαμογελάτε. Ναι, εντάξει, αυτά που μου έχουν μείνει αναμνήσεις, τα βλέπω τώρα και ο γιος μου που είναι 6η δημοτικού, είναι τότε που ήμασταν στο δημοτικό και βγαίναμε έξω στις σαλάνες, τότε εμείς δεν είχαμε κινητά. Ήμασταν λίγο διάβασμα και πολύ παιχνίδι έξω στις γειτονιές, στα σχολεία.
Κανονίζαμε να παίξουμε πρωταθλήματα με άλλα σχολεία, αλλάζαμε γειτονιές, πολλές φορές κρυφά, χωρίς να το πούμε στους γονείς μας. Εγώ μεγάλωσα στη γειτονιά της Καλιθέας, τότε ήταν το 7ο Δημοτικό, αλλά κανονίζαμε και προσπαθώ να θυμηθώ πώς κανονίζαμε, ας πούμε, να παίξουμε με το 1ο Δημοτικό που ήταν στη Χρυσομαλούσα ή με την Ακαδημία ή με το 6ο. Ήσασταν ανταγωνιστικός. Ήθελα να κερδίζω, ναι. Ήμουν ομαδικός, ήμουν αρχηγός της ομάδας ποδοσφαίρου. Κανόνιζα εγώ το πότε θα παίξουμε ή όχι. Δεν ήμουν ο καλύτερος παίχτης. Υπήρχαν πολύ καλύτεροι παίχτες. Ήταν ωραία. Αυτές οι αναμνήσεις με το παιχνίδι ήταν πολύ ωραία. Θυμάμαι τότε μάλιστα που δεν υπήρχαν αρκετά κτίρια. Εμείς κάναμε πρωί και απόγευμα σχολείο στο Δημοτικό. Είχε 2 φορές εβδομάδα κάναμε απόγευμα. Τους φώναζα το πρωί να κάνουμε προπόνηση και μετά να πάμε στο σχολείο. Εντάξει, ήταν ωραία. Ήταν ωραία και τώρα όταν βλέπω το γιο μου να αφήνει, και η κόρη μου αλλά και ο γιος μου, η άλλη μικρότερη, η Νικολέτα είναι ακόμα 3 χρονών πιο μικρή, να αφήνουν τα κινητά και τα τάμπλετ και να βγαίνει έξω και να λέει μπαμπά πάω έξω να παίξω με τους φίλους μου, το χαίρομαι και θυμάμαι τα δικά μου. Έχετε φίλους από το παρελθόν, από τα παιδικά σας χρόνια? Έχω φίλους, αρκετοί είναι εδώ, αρκετοί δεν είναι. Έχουν φύγει μετά τις σπουδές, κάποιοι είναι στα αστικά κέντρα, κάποιοι είναι στο εξωτερικό. Και αυτό είναι ένα μεγάλο ζήτημα, το πώς θα καταφέρουμε να αλλάξουμε τις συνθήκες εδώ, ώστε τα παιδιά που σπουδάζουν μετά να έχουν ως πρώτο μέλημα να γυρίσουν και να εργαστούν εδώ. Άρα πρέπει να πολλαπλασιάσουμε τις ευκαιρίες, γιατί φεύγουν πολλά μυαλά από τον τόπο μας, όχι μόνο από τη Λέσβο, προφανώς είναι και από όλη την Ελλάδα το ίδιο, αλλά θέλω να αλλάξουμε, να βγαίνουν και καλές ειδήσεις, να κάνουμε πράγματα ώστε τα παιδιά ακόμα και αυτά που ζουν στα αστικά κέντρα στο εξωτερικό να σκεφτούν να γυρίσουν και να εργαστούν εδώ, γιατί έχουμε ανάγκη από τις ιδέες τους και από τις παραστάσεις τους. Έχω φίλους, για να κλείσω, έχω φίλους από το Δημοτικό, από το Γυμνάσιο, από το Λύκειο που τους βλέπω λιγότερο τώρα. Ένα από τα μειονεκτήματα του να είσαι δήμαρχος είναι ότι περιορίζεται πολύ ο προσωπικός χρόνος. Και αυτός που αφιερώνει στην οικογένεια αλλά και στις παρέες. Έχουν κάποια κοινά χαρακτηριστικά ή κοινές αξίες οι άνθρωποι που επιλέγετε να βρίσκονται κοντά σας, και προσωπικά και σε επαγγελματικό επίπεδο? Αντοχές και υπομονή. Όχι, εντάξει. Δημοκρατικές αξίες, διάθεση προσφοράς και εργατικότητα. Αυτά νομίζω είναι η ομάδα που έχουμε δημιουργήσει, των συνεργατών μου, τους οποίους ευχαριστώ πάρα πολύ. Νέα παιδιά, δεν τους ήξερα πριν, τους γνώρισα στην πορεία μου την αυτοδιοικητική, τους επέλεξα να είναι και μαζί μου στο Δήμο και νομίζω κάνουμε μια καλή προσπάθεια και θα συνεχίσουμε. Ταξιδεύετε? Ταξίδευα, τώρα ταξιδεύω για λόγους του Δήμου. Κυρίως ταξίδια στην Αθήνα, στα κεντρικά υπουργεία και στις υπηρεσίες όπου χρειαστεί ή όπου χρειαστεί και μέσω της ΚΕΔΕ να εκφράσουμε διάφορα ζητήματα που αφορούν την αυτοδιοίκηση, αιτήματα προς την κεντρική εξουσία. Αν ήσασταν ελεύθερος τώρα από υποχρεώσεις, πού θα ταξιδεύατε, σε ποιο προορισμό, τι θα επιλέγατε? Ναι, θα ήθελα να πάω σε κάποια από τις ευρωπαϊκές πόλεις που διαβάζω κατά καιρούς ότι κάνουν άλματα όσον αφορά τη βιώσιμη κινητικότητα, τις πεζοδρομήσεις και το τρόπο που ζουν οι πολίτες. Για παράδειγμα, δεν έχω πάει τη Βιέννη ή την Κοπενχάγη. Θα ήθελα αν είχα χρόνο να πάω εκεί, όχι για διακοπές, να πάω να περπατήσω στην πόλη, να δω πώς είναι και να πάρω και καλά παραδείγματα. Για τα λάθη μιλήσαμε, για το πώς τα διαχειρίζεστε. Θέλω να ρωτήσω ποια είναι η δική σας υπερδύναμη, αυτό που λέμε super power. Ποιο θεωρείτε? Νομίζω η αντοχή που έχω, αντοχή και υπομονή, αυτά τα δύο. Είναι αυτό που κάνω και με το μαραθώνιο, αλλά νομίζω ότι το έχω και γενικά και στη ζωή μου έως τώρα. Εργατικότητα, αλλά προκύπτει από αυτό. Αντέχω. Και να πω και κάτι προσωπικό, με βοηθάει πάρα πολύ σε όλη αυτή την προσπάθεια και η σύζυγός μου, να την ευχαριστήσω, και γιατί η οικογένεια με 3 παιδιά, άμα δεν έχεις ένα στήριγμα στο σπίτι και στην εργασία και πολλά πράγματα τα κουβεντιάζουμε, δεν μπορώ να βοηθήσω στο σπίτι όσο θα ήθελα και όσο θα έπρεπε.
Άρα είναι και αυτή ένα μέρος υπερδύναμης. Αν έπρεπε να περιγράψετε τη Μυτιλήνη με πολύ λίγες λέξεις, ποιες θα επιλέγατε? Αρχοντική, πολλά υπεσχόμενη. Αρχοντική και πολλά υποσχόμενη. Νομίζω ότι είναι πανέμορφη, εγώ τη γουστάρω την πόλη μας, κάθε γωνιά. Δεν είναι μόνο τα αρχοντικά, δεν είναι μόνο η προκύμαια, δεν είναι μόνο το ιστορικό κέντρο, είναι ο συνοικισμός, ακόμα και είναι το βουναράκι, είναι πανέμορφη. Και έχει πολλά περιθώρια να βελτιωθεί και σε αυτό πρέπει να συμβάλλουμε όλοι και εγώ προσωπικά. Τι πρέπει να βελτιώσουμε? Πρέπει να βελτιώσουμε αρκετά το ζήτημα της μικροκινητικότητας και της μετακίνησης, της βιώσιμης αστικής κινητικότητας, αυτό που λέμε. Δηλαδή να έχουμε καλύτερες προσβάσεις για τα άτομα με αναπηρία, για τα παιδιά, για τους μεγαλύτερους ανθρώπους, να λιγοστέψουμε τη χρήση του αυτοκινήτου. Πρέπει να δημιουργήσουμε και άλλους πεζόδρομους και άλλους ποδηλατόδρομους. Η πόλη είναι επίπεδη σε πολύ μεγάλο ποσοστό. Βοηθάει πάρα πολύ να χρησιμοποιήσουμε το ποδήλατο. Εμείς πρέπει να, πέρα από την αλλαγή της φιλοσοφίας, πρέπει να δώσουμε και τις υποδομές. Αυτό είναι μια μεγάλη ευθύνη που πρέπει να κάνουμε εμείς, εκμεταλλευόμενοι πάντα τα χρηματοδοτικά εργαλεία που υπάρχουν για αυτά και είναι αρκετά. Αν δεν έπρεπε να σκεφτείτε εμπόδια, γραφειοκρατικά θέματα κτλ. Και σας έλεγα να σκεφτείτε μια όμορφη εικόνα που είναι το όραμά σας για τη Μυτιλήνη, ποια θα ήταν? Πώς θα θέλατε να δείτε το νησί, την πόλη? Θα ήθελα να τη δω, το ξαναλέω, με λιγότερα αυτοκίνητα, με περισσότερο κόσμο να περπατάει. Φυσικά να υπάρχουν κάποια πάρκινγκ περιμετρικά για να μπορεί να γίνει αυτό. Θα ήθελα όμως να δω και λίγο και την αλλαγή κουλτούρας. Θα ήθελα να αφήσουμε λίγο τη μιζέρια, προτάσεις, ενεργούς πολίτες ακόμα περισσότερους. Βλέπω υπάρχουν προσπάθειες από ανθρώπους να υιοθετήσουν τις γειτονιές τους, τα πάρκα, και αυτό με ευχαριστεί ιδιαίτερα. Αυτή η αλλαγή κουλτούρας νομίζω που έχει ξεκινήσει και συντελείται, είναι ένα τμήμα του οράματος που θέλω να δω για τον τόπο μας. Είδαμε τους ανθρώπους στον Άγιο Ευδόκιμο να καθαρίζουν μόνοι τους. Ήταν κάτι που το έχετε εμπνεύσει κι εσείς με έναν τρόπο. Είναι συγκινητικό η ομάδα εκεί. Εγώ πήγα 1-2 φορές να τους δω από κοντά πώς το κάνουν. Πραγματικά είναι ένα παράδειγμα το οποίο πρέπει να το υιοθετήσουν κι άλλοι. Προφανώς ο Δήμος πρέπει να κάνει αυτά που έχει υποχρέωση, αλλά ο σεβασμός στο δημόσιο χώρο, στον κοινόχρηστο χώρο, είναι κάτι που πρέπει και ο καθένας από εμάς να το επικροτεί και να προσπαθεί να το τηρεί. Είδα και για τα ζώα μια πολύ σημαντική κίνηση. Πολυκατοικία ζώων, δεν το έχω ξαναδεί αυτό κάπου. Ναι, Τα αγαπάτε τα ζώα, έχετε κι εσείς? Τα αγαπάω τα ζώα και εγώ, ναι, είχα πάντα στον Πολυχνήτο, είχαμε και σκυλάκια και γατάκια. Τώρα στο διαμέρισμα και στο διαμέρισμα στη Μυτιλήνη που μεγάλωσα είχαμε πάντα γάτα. Έχουμε και εμείς μία γάτα, το Σιλβέστρο. Το πήραμε πριν αρκετά χρόνια από ένα μπαζάρ της Κιβωτού τότε, ένα δεσποτάκι. Ναι, ο αρμόδιος αντιδήμαρχος έχει ωραίες ιδέες, ο κύριος Τσιβγούλης, για τα σπιτάκια αυτά με επαναχρησιμοποιούμενα υλικά. Η ξυλουργή μας του τμήματος αυτοεπιστασίας από υλικά από κατεστραμμένες παιδικές χαρές που τα μαζέψαμε για λόγους επικινδυνότητας, φτιάχνουν αυτά τα ωραία τα σπιτάκια. Είχαμε κάνει και ένα διαγωνισμό με τα σχολεία, από τα νηπιαγωγεία, τα δημοτικά και τα γυμνάσια, και κάποια από αυτά τα έχουμε τοποθετήσει. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους μαθητές και τους εκπαιδευτικούς που σε όλες τις δράσεις που κάνουμε συμμετέχουν με πολύ μεγάλο ζήλο και θα τα συνεχίσουμε. Η ευαισθητοποίηση για τα ζώα δείχνει ένα επίπεδο κοινωνίας. Υπάρχουν πολλά δέσποτα ακόμη που το διαχειρίζεται με έναν τρόπο όλο αυτό? Υπάρχουν πολλά, δυστυχώς υπάρχουν και ασυνείδητοι συμπολίτες μας. Προσπαθούμε με τους περιορισμένους μας πόρους, κάνουμε και υιοθεσίες, εκμεταλλευόμαστε και προγράμματα για στηρώσεις. Είναι ένας διαρκής αγώνας όμως. Αν μπορούσατε να στείλετε τώρα ένα μήνυμα ελπίδας για όλους τους ανθρώπους γύρω σας, και εδώ στο νησί και για τους ανθρώπους γενικά, ποιο θα ήταν? Εργατικότητα, δουλειά, υπομονή, συνεργασία, και νομίζω τα καλύτερα έρχονται. Είστε αισιόδοξος? Είμαι φύση αισιόδοξος άνθρωπος, ναι. Με την τεχνητή νοημοσύνη πώς τα πάτε?
Παρακολουθώ τώρα τελευταία όλα αυτά που γίνονται και εντάξει, ακόμα δεν έχω μπει σε βάθος να δω πώς λειτουργεί. Σίγουρα είναι κάτι το οποίο έχει να προσφέρει πολλά σε όλους τους τομείς. Και στον τομέα των λειτουργιών των υπηρεσιών, αλλά και παντού. Νομίζω είναι, είναι το μέλλον που ήδη ήρθε. Απαντάει και σε ερωτήσεις. Υπάρχει ειδική εφαρμογή. Ναι. Αν θέλετε να κάνετε μια ερώτηση, ποια θα ήταν αυτή? Ποια είναι τα όρια της τεχνητής νοημοσύνης σε σχέση με την ηθική? Αν βάζει η ίδια η τεχνητή νοημοσύνη σε αυτό το οποίο παράγει όριο στην ηθική, γιατί ο ανθρώπινος παράγοντας πάντα το έχει την ηθική ως μια από τις αξίες. Δεν ξέρω, είναι εύκολη ή δύσκολη ερώτηση, αν μπορεί να το απαντήσει. Όχι, αυτό. Είναι πάρα πολύ εύκολη για μας που την ακούμε. Για την τεχνητή νοημοσύνη θα το δούμε. Θα το δούμε μετά. Αν θα απαντήσει κάτι. Αν θα απαντήσει κάτι και θα το δούμε σε ένα επόμενο podcast. Ωραία, πολύ και ωραία. έχει απαντήσει και πού βρίσκεται η τεχνητή νοημοσύνη μέχρι να ξαναμιλήσουμε εμείς. Ωραία. Ολοκληρώθηκε η όμορφη συζήτησή μας με τον Δήμαρχο Μυτιλήνης, Παναγιώτη Χριστόφα. Μια συζήτηση που έγινε πολύ καλή με τη βοήθεια των χορηγών μας, με τα έπιπλα στα οποία καθόμαστε, με τα έπιπλα Φράγκος, το τραπέζι, οι καρέκλες, με τα φυτά Βιρτζίνια και βέβαια με τον καφέ από το καταπληκτικό μαγαζί στην επάνω σκάλα Fish Isle.